Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο του Steam Center. Μια καινούργια συνεργασία ξεκινάει για μας με την Educate και τη δράση της Educate Next. Σε αυτό το βίντεο θα θέλαμε να μοιραστούμε μαζί σας τη μεγάλη χαρά που έχουμε, καθώς παραλάβαμε σήμερα το καινούργιο πακέτο της LEGO Education Spike Prime. Το Spike Prime είναι ένα πακέτο ρομποτικής, το οποίο απευθύνεται σε παιδιά ηλικίας από 10 χρονών και πάνω, δηλαδή από την 5η τάξη του δημοτικού μέχρι και τη Δευτέρα Γυμνασίου. Το Spike Prime έρχεται να συμπληρώσει τη σειρά εκπαιδευτικών πακέτων της LEGO, που ξεκινάει για παιδιά προσχολικής ηλικίας με το Duplo, συνεχίζει για τις τάξεις του δημοτικού με το WeDo 2 και κλείνει για τις μεγαλύτερες ηλικίες με το EV3 Mindstorms. Βρίσκεται δηλαδή ανάμεσα στο WeDo 2 και το Mindstorms, προσφέροντας έτσι μια πιο ομαλή μετάβαση από το ένα πακέτο στο άλλο. Έχω αρκετή αγωνία να το ανοίξουμε, να δούμε τι έχει μέσα το κουτί. Θα σκόψουμε αρχικά την κορδέλα. Πάμε να ανοίξουμε το καπάκι. Ακριβώς από κάτω στο χαρτί βλέπουμε τον καινούριο εγκέφαλο που έχει το Spike Prime, αλλά και από πού μπορούμε να κατεβάσουμε το software για τον υπολογιστή, το tablet μας, και ακριβώς από πίσω ο χάρτης για να ταξινομήσουμε τα κομμάτια μας στους δίσκους αποθήκευσης. Ετικέτες όπως και στα άλλα πακέτα που θα μας βοηθήσουν αν τα κολλήσουμε πάνω στους δίσκους, αλλά το διαφορετικό σε αυτό το πακέτο είναι ότι έχουμε 2 δίσκους αποθήκευσης και όχι έναν. Δεν είναι ενιαίος. Αυτό το έχει κάνει η LEGO προκειμένου τα παιδιά να μην έχουν ένα ενιαίο δίσκο να σηκώσουν, το οποίο δημιουργούσε πρόβλημα στο ότι πολλές φορές πέφτανε κάτω και χυνόντουσαν τα κομμάτια. Εδώ έχει φτιάξει 2 δίσκους. Πολύ καλό αυτό. Πάμε όμως να κολλήσουμε και τα αυτοκόλλητα σύμφωνα και με τις οδηγίες που δίνει εδώ πάνω. Να κολλήσουμε και στον άλλο δίσκο. Ωραία, και αφού κολλήσαμε τα αυτοκόλλητα σύμφωνα με τις οδηγίες, να τους βάλουμε στην άκρη, να δούμε τι υπάρχει άλλο μέσα. Θα βρούμε ένα καλώδιο USB, θα μας βοηθήσει να το συνδέσουμε, να συνδέσουμε τον εγκέφαλο με τον υπολογιστή. Διάφορα χαρτουλάκια. Σε αυτό το πακέτο η LEGO έχει κάνει το εξής διαφορετικό σε σχέση με τα άλλα πακέτα όπως το WeDo και το EV3, που όταν ερχόταν ένα καινούριο κουτί έπρεπε να αδειάσουμε όλα τα κομμάτια κάτω και να αρχίσουμε να τα ξεχωρίζουμε ώστε να τα ταξινομήσουμε μέσα στους δίσκους. Σε αυτό το πακέτο κάθε σακουλάκι είναι και για κάθε θήκη. Είναι αριθμημένες, η κάθε θήκη έχει μία ρύθμιση από το 1 έως το 8. Τα σακουλάκια αντίστοιχα το ίδιο. Οπότε γλιτώνουμε πάρα πολύ χρόνο από το να ξεχωρίσουμε και να ταξινομήσουμε τα κομμάτια. Το 8, 7, 6. Ας βγάλουμε για αρχή όλα τα σακουλάκια έξω μέχρι να τα φτιάξουμε. Εδώ υπάρχουν κάποιες μεγάλες βάσεις, δοκί. Αυτό είναι ένα σακουλάκι το οποίο δεν έχει αριθμό πάνω και η LEGO εδώ δίνει έξτρα εφεδρικά κομμάτια. Πολύ θετικό αυτό, γιατί αρκετά χάνονται. Πέρα τα σακουλάκια, κινητήρες. Ας τα αδειάσουμε όλα και πάμε να τα δούμε σιγά σιγά ένα-ένα για να τα ταξινομήσουμε, να τα φτιάξουμε. Πρώτο κομμάτι εδώ μέσα σε αυτό το κουτί είναι ο εγκέφαλος και η μπαταρία του από κάτω. Ωραία, με αυτόν εδώ τον τρόπο μπαίνει η μπαταρία. Έχει δύο κλειψάκια στην άκρη που όταν
τα πατάμε, μπορούμε να την απασφαλίσουμε και να την βγάλουμε. Το θετικό είναι ότι έρχεται φορτισμένο, οπότε πατάμε παρατεταμένα και έχει ανοίξει. Έχει ένα πάνελ 5x5 όπου μπορούμε να σχεδιάσουμε διάφορα πράγματα που μπορούν να εμφανιστούν πάνω στην οθόνη, αλλά και για την πλοήγηση, για τα προγράμματα που θα μπορούμε να φορτώσουμε μέσα. Έχει την ίδια λογική με τον εγκέφαλο του Windows, συνδέεται με Bluetooth με τον υπολογιστή, το tablet, αλλά μπορούμε και με καλώδιο να φορτώσουμε το πρόγραμμα μέσα, χωρίς δηλαδή να χρησιμοποιήσουμε καθόλου Bluetooth. Υπάρχουν 3 και άλλες 3 είσοδοι-έξοδοι, είναι και οι 6. Πάρα πολύ ωραίο το καινούριο hub. Και ας προχωρήσουμε στα άλλα ηλεκτρονικά μέρη. Αυτός είναι ένας κινητήρας. Ο κινητήρας. Εδώ πάνω, αν δείτε, υπάρχουν κάποια σημάδια τα οποία μας βοηθάνε στις περιστροφές, να κοιτάξουμε τις περιστροφές. Ο ένας ο κινητήρας που έχει μέσα, αλλά θα βρούμε και ακόμα 2 μικρότερους, μοιάζουν θα λέγαμε λιγάκι με αυτούς του EV3. Αντίστοιχα και εδώ υπάρχουν τα ίδια σημάδια επάνω, αλλά έχουν προσέξει από ό,τι βλέπω και στο καλώδιο, που σε πολλές κατασκευές χρειάζεται να πιέζεται και να τσακίζεται εδώ πέρα, έχουν κάνει μια εγκοπή ώστε τα καλώδια να μην χαλάνε στους κινητήρες τόσο εύκολα. Πολύ καλό αυτό, έξυπνο. Μαζί και με το διπλό δοχείο που έχουν φτιάξει και ο δεύτερος κινητήρας. Και θα βρούμε και 3 αισθητήρες. Θα ανοίξουμε τον πρώτο. Σας φαντάζομαι είναι αισθητήρας χρώματος. Ένας ακόμα αισθητήρας, το touch, μπορεί να δει και πόση δύναμη ασκείται πάνω σε αυτό το κουμπί. Και ο τελευταίος αισθητήρας, αισθητήρας απόστασης. Τρεις αισθητήρες, 3 κινητήρες λοιπόν για αυτό τον εγκέφαλο στο Spike. Τέλος λοιπόν με τα ηλεκτρονικά μας μέρη. Πάμε να αποθηκεύσουμε και τις βάσεις μέσα εδώ στο μεγάλο κουτί. Για να δούμε τι έχει εδώ, ρόδες. Να τα δούμε σιγά σιγά. Αυτά αποθηκεύονται εδώ, μεγάλες βάσεις, frames. Εκεί μεγάλη, οι ρόδες. Έχουμε 4 ρόδες, οι οποίες είναι λαστιχένιες για να μην γλιστράει κάτω. Πολύ καλό αυτό. 4. Έτσι άλλο κομμάτι εδώ νωρίτερα. Νομίζω έχουμε βάλει όλα όσα είναι για μέσα στο κουτί. Πάμε τώρα να φτιάξουμε και τα κομμάτια εδώ για τους δίσκους αποθήκευσης. Στο νούμερο 1 να βρούμε το 1. Είδατε πόσο εύκολο και βολικό είναι τώρα, στο ότι δεν θα χρειαστεί να ψάχνουμε ένα-ένα τα κομμάτια.
αλλά με τη μία θα αδειάσουμε το σακουλάκι στο δοχείο. Μέσα στο πρώτο έχουμε κάποιες βάσεις, στρογγυλές βάσεις και κάποιες φιγούρες Lego. Ωραία. Το δεύτερο, κλασικά τουβλάκια Lego. Κάτι διαφορετικό, οι τρύπες μέσα σε αυτά τα κομμάτια είναι με σταυρό. Και έχει διάφορα τέτοια κομμάτια σε διάφορα χρώματα. Σακουλάκι νούμερο 3. Τα καρφάκια, όλα συνδετικά καρφάκια, κάποια... Ό,τι θα χρειαστεί δηλαδή για να κάνουμε τις ενώσεις μας. Ακριβώς τα ίδια που θα μπορούσαμε, που βρίσκουμε στο Windows 2, αλλά αυτή τη φορά θα χρησιμοποιήσουμε και κάποια κομμάτια που είχε και στο Mindstorms και δεν είχε το Windows, δηλαδή έχει ένα συνδυασμό αυτών των δύο. Και τα κλασικά μαύρα καρφάκια που έχουμε. Στο τέταρτο σακουλάκι. Το σακουλάκι είναι οι άξονες μας και σε χρώμα κίτρινο που τη βλέπω, αλλά και κάποιες γωνιακές ενώσεις αξώνων. Το ανοίξουμε. Άξονες, καινούριο κομμάτι αυτό. Ενώσεις αξώνων σε γωνία. Πάρα πολλά και διαφορετικά κομμάτια. Αυτό το κουτί νομίζω έχει πάνω από 500 στοιχεία μέσα. Να φτιάξουμε και το δεύτερο δίσκο, πάμε στο νούμερο 5. Δοκή υπογωνία. Γωνιακή δοκή. Τους ίδιους σε γάμα, μικρότερη γωνία. Έκτο δοχείο. Όπως και με το Mindstorms κάποιες ενώσεις εδώ πέρα, αλλά και αυτό εδώ το καινούργιο κομμάτι. Να το ανοίξω. Σε μοβ και σε μαύρο. Και η κουμπίλια για κάποιο όχημα που θέλει να κινείται και να έχει κουμπίλια. Ωραία. Έβδομο. Γρανάζια. Στενά ελαστικά, γρανάζια. Φαντάζομαι εδώ θα έχει τα λαστιχάκια, τίποτα σε λαστιχάκι. Να δούμε. Ελαστικά δύο τύπων, ένα στενό και ένα τρακτερωτό, ζάντες και γρανάζια, τροχαλίες ή στενές ζάντες όπως
από τους δύο τρόπους είναι σωστό. Να δούμε εδώ. Έχει δύο κίτρινα λαστιχάκια. Τέλος, τελευταίο δοκί. Σε διάφορα χρώματα και αυτό. Από ό,τι θα παρατηρήσετε, σε σχέση με το Wii Duo όπου τα χρώματα παίζανε ρόλο ανακατηγορία, εδώ υπάρχουν πάρα πολλά και διαφορετικά χρώματα. Κάτι που ίσως χρειαστεί λίγο παραπάνω εξοικείωση. Αλλά κατά τα άλλα είναι πάρα πολύ όμορφα. Και ανυπομονώ πραγματικά για τις πρώτες κατασκευές να αρχίσουμε να πειραματιζόμαστε, να δούμε πώς ακριβώς λειτουργεί. Είπαμε ότι έχουμε και έξτρα κομμάτια, εφεδρικά κομμάτια. Άλλα δύο λαστιχάκια εδώ φαντάζομαι αντίστοιχα. Και το USB μας. Ο εγκέφαλος χρειάζεται να τον συνδέσουμε για πρώτη φορά με USB με τον υπολογιστή, ώστε να κάνει τα update. Κατεβάζουμε το software για υπολογιστή και tablet. Μπορούμε να τον βρούμε εδώ πέρα στο legoeducation.com start ή στη σελίδα της Educate. Φανταστικό, ανυπομονώ να ξεκινήσουμε τα πειράματα, πραγματικά. Αυτά περιέχει το κουτί, το πακέτο της LEGO Education Spike Prime. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Θα ακολουθήσουν και άλλα βίντεο με διάφορες και πολλές κατασκευές που μπορούμε να κάνουμε με αυτό το καινούργιο μας πακέτο. Και σας περιμένουμε να ακολουθήσετε τη σελίδα μας, αλλά και το κανάλι μας στο YouTube, όπου εκεί μπορείτε να βρείτε πολλά βίντεο με ενδιαφέρουσες κατασκευές για να φτιάξετε, αλλά και πάρα πολλές άλλες δραστηριότητες. Έως τότε να περνάτε υπέροχα. Γεια σας!